Ήρθαμε να γυρίσουμε όλα. Και στην Σκοτία. Η σέλφι με τη Μάμα στο video. Μάμα πάμε Εγώ μου είπε με τα χέρια μετά, μου λέει τρεις σκούφτες. Δικές είναι πολύ μικρές. Δικές μου, εκείνες δεν θα έρθουν το ίδιο. Η άλλη είναι ένα μέτρο. Γιώργο, αν σου πέσει, θα σε κρεμάσει ανάποδα. Δεν θα σε κρεμάσει. Αυτός είναι ο ναός. Πρέπει να το ξαναπείς πάλι. Ναι, εμένα να το κάνω. Το ξαναπείσει για μεγάλα βουνά. Το πάτε με στο στάδιο, λένε για μεγάλα βουνά, θα στο το πάνω. Έλα, πάμε. Άρα κατεβαίνουμε στον δρόμο, Ναι. Έτοιμοι? Για πηγαίνετε, πολύ θέλει κόσμο. Απλά ναι. Απλά αυτή μπορεί να είναι εδώ της περιοχής. Κάτι έτσι. Πασχαλής, ακόμα δεν έχω φάσει.
Μπερδεύτηκε. Να λέει καλά ή σειρά Το βάζει έτσι μεγάλο και... Μάγος στη Σιβηρία. Εδώ ήταν μια πόλη. Από εδώ βγαίνει μια φωτιά. από εδώ. Είσοδος και έξοδος. Θέλω μία η ώρα να είστε στο κούλμα. Ευθεία, ανεβαίνετε πάνω. Είναι από κάποιον άλλο, αλλά το θα το βρω εκεί, θα το γράφω.